Βρίσκομαι στη Λισαβόνα και τι θα κάνουμε σήμερα? Οδηγούμε την ολοκαίνουρια H2, αλλά μιλάμε για την κορυφαία M35i. Θυμάστε, αυτό το αυτοκίνητο έκανε βόλτες στην Αθήνα, στους δρόμους της Αθήνας, μέσα σε μια βιτρίνα. Τώρα όμως το οδηγούμε και εγώ προς το παρόν έχω εντυπωσιαστεί. Μιλάμε για τη δεύτερη γενιά H2, η οποία μόνο H2 δεν είναι. Και γιατί το λέω αυτό? Λέω ότι είναι H2 γιατί πηγαίνει προς το H4 πλέον. Μιλάμε για τις διαστάσεις που είναι τεράστιες και θα σταθώ βέβαια στη σχεδίαση και στην εμπρόστια σχεδίαση. Εδώ μπροστά βλέπουμε τη μάσκα, βλέπουμε τη γρίλια η οποία έχει μεγαλώσει πάρα πολύ και για πρώτη φορά στη H2 είναι και φωτιζόμενη. Αυτό που διαφοροποιούσε τη H2 από τη H1 είναι η κουπέ σχεδίαση. Εδώ μιλάμε για πολύ πιο έντονη κουπέ σχεδίαση. Η H2, η ολοκαίνουρια H2 έχει γίνει πολύ πιο δυναμική, έχει μεγαλώσει. Μιλάμε για τις διαστάσεις οι οποίες έχουν αυξηθεί και σε μήκος και σε ύψος και σε πλάτος. Στην έκδοση M35i και τι δεν έχει? Έχει αυτή την εντυπωσιακή αεροτομή με πολλές γωνίες, τα στενά φώτα φυσικά και έναν διαχύτη, ο οποίος διαχύτης κρύβει αρκετά καλά τις 4 απολύξεις από την εξάτμιση. Η εξάτμιση που κάνει ήχο και θα την ακούσετε, ελπίζω, κατά την οδήγηση. Στο εσωτερικό δεν έχει αλλάξει πάρα πολύ. Έχουμε αυτή τη μεγάλη κυρτή οθόνη, η οποία μπορείς να ρυθμίσεις ό,τι χρειάζεσαι εδώ και να έχεις όλες τις πληροφορίες από την οθόνη πίσω από το τιμόνι. Το τιμόνι Sport φαίνεται και φυσικά τα καθίσματα. Αυτά τα καθίσματα πραγματικά είμαι λίγο ερωτευμένος με αυτά τα καθίσματα. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Όσο για το χώρο αποσκευών, ξεκινάει από 560 λίτρα. Αρκετά. Μόλις από τα πρώτα μέτρα που οδηγούμε την ολοκαίνουρια X2, μιλάμε για την M35, την κορυφαία δίλητρη με 300 ύπους και όπως είπαμε έχει μεγαλώσει σε διαστάσεις. Αυτό το καταλαβαίνεις κατευθείαν από τα πρώτα μέτρα με την πρώτη στροφή που θα πάρεις. Πόσο καλά στημένο είναι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, η συγκεκριμένη έκδοση. Σχετικά με την κατανάλωση, ποιος νοιάζει για την κατανάλωση, αλλά ας πούμε για την κατανάλωση, έτσι όπως οδηγήσαμε μέσα σε πόλη, οδηγήσαμε σε περιφερειακό δρόμο, οδηγήσαμε σε ορεινό δρόμο, έτσι λίγο στροφιλίκι και το πατήσαμε λίγο παραπάνω, είδαμε περίπου 10 λίτρα. 10 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. Έχει αρκετά προγράμματα, τα προγράμματα τα επιλέγεις από το κουμπί My Modes που είναι εδώ στην κεντρική κονσόλα. Εγώ και το αγαπημένο μου να πω είναι το Sport. Δεν ξέρω αν ακούσατε τον ήχο, κατευθείαν άλλαξε ο ήχος. Και αν κρατήσεις και το αριστερό paddle έχεις 10 δευτερόλεπτα boost, δηλαδή σου δίνει μια έξτρα δύναμη παραπάνω. Και φυσικά και ο ήχο. Και κάτι σκασίματα. Η προαιρετική προσαρμοζόμενη ανάρτηση M συνδυάζει τα ρυθμιζόμενα αμόρτισερ με επιλεκτική απόσβεση βάσει της συχνότητας των κραδασμών με το Sport σύστημα διεύθυνσης και τη μειωμένη απόσταση του αμαξώματος από το έδαφος κατά 15 χιλιοστά. Αναμφίβολα είναι πολύ ευχάριστη στο δρόμο η H2, η ολοκαίνουρια H2 και ευχαριστιές οδήγηση. Τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση M35i εννοείται ότι θα την ευχαριστηθείς παραπάνω και εγώ δεν μπορώ να βγάλω από το Sport Mode αυτό το αυτοκίνητο. Συνέχεια το έχω σε Sport Mode, δεν ξέρω γιατί.